πώς μπορεί να ήταν ακριβώς οι θεοί και οι ήρωες όπως τους κατέγραψε ο Όμηρος στην Ιλιάδα πριν από 2.800 χρόνια? Καλώς ήρθατε! Σε αυτό το βίντεο θα γνωρίσουμε θεούς και ήρωες του έπους της Ιλιάδας. Πάμε να δούμε έναν προς έναν πώς ακριβώς τους περιγράφει ο Όμηρος. Πριν συνεχίσουμε, μια σημαντική λεπτομέρεια. Η Τρία που περιγράφει ο Όμηρος δεν είναι ακριβώς η Τρία του 1200 π.Χ. Αν και το έπος αναφέρεται στη Μικηναϊκή εποχή, ο Όμηρος το συνέθεσε 400 χρόνια αργότερα, τον 8ο αιώνα π.Χ. Επειδή αγνοούσε πολλές λεπτομέρειες εκείνης της μακρινής εποχής, δημιούργησε μια πλαστή πραγματικότητα, μπερδεύοντας ιστορικές αναμνήσεις με συνήθειες, υλικά και πανοπλίες της δικής του εποχής. Οι επιστήμονες ονομάζουν αυτά τα λάθη αναχρονισμούς. Οι εικόνες και τα βίντεο είναι φτιαγμένα φυσικά με AI και πατάνε πάνω στα κείμενα του Ομήρου. Ξεκινάμε με τον Σκάμανδρο, τον ποτάμιο θεό της Τροικής Πεδιάδας. Ο Όμηρος εδώ μας δείχνει τη διαφορά θεών και ανθρώπων μέσα από το όνομά του. Μας λέει ότι οι θεοί τον αποκαλούν Ξάνθο, αλλά οι θνητοί άνθρωποι τον ονομάζουν Σκάμανδρο. Όταν εξοργίζεται από τα σώματα των νεκρών που φράζουν την κήτη του, ο ποιητής τον παρουσιάζει να ορμάει με τεράστια αφρισμένα κύματα ενάντια στον Αχιλλέα, μέχρι που ο Ήφαιστος τον δαμάζει με μια βιβλική φωτιά. Ο θεός του πολέμου, ο Άρης. Ο Όμηρος τον χαρακτηρίζει σταθερά αιμοσταγή, βρωτολιγό, δηλαδή εξολοθρευτή των ανθρώπων. Μέσα στο έπος δεν εκπροσωπεί την έξυπνη στρατηγική, αλλά την τυφλή βία, το μακελιό και τη μανία της μάχης. Γι' αυτό και ο ποιητής τον δείχνει συχνά να ητάται από την ανώτερη εξυπνάδα της Αθηνάς. Η θεά του έρωτα, η Αφροδίτη. Ο Όμηρος την αποκαλεί Φιλομηδή, δηλαδή αυτή που αγαπά τα χαμόγελα, και Χρυσή. Μέσα στην άγρια μάχη, ο ποιητής μας δείχνει ότι δεν είναι φτιαγμένη για τα σκληρά όπλα, αλλά είναι η απόλυτη προστάτηδα του Πάρη. Σε μια συγκλονιστική σκηνή, ο Όμηρος περιγράφει πώς τον αρπάζει μέσα από τα χέρια του Μενέλαου, τυλίγοντάς τον σε μια πυκνή, θεϊκή ομίχλη για να τον πάει ασφαλή στο κρεβάτι του. Ο Απόλλωνας, ο ορκισμένος σύμμαχος της Τρίας. Η ίδια η Ηλίαδα ξεκινά ουσιαστικά με τη δική του οργή. Ο Όμηρος τον περιγράφει ως μακροβόλο και αργυρότοξο θεό και μας λέει ότι κατεβαίνει από τον Όλυμπο εξοργισμένος, μοιάζοντας με τη μαύρη νύχτα. Ακούγοντας τις προσευχές του ιερέα του, ο ποιητής μας δείχνει πόσο ο Απόλλωνας σκορπά με τα αόρατα βέλη του έναν θανατηφόρο λοιμό στο στρατόπεδο των Αχαιών. Ο θεός της θάλασσας, ο Ποσειδώνας. Ο Όμηρος χρησιμοποιεί για αυτόν τα περίφημα επίθετα «κοσμοσύστης», αυτός που συγκλονίζει τη γη. Ο ποιητής μας περιγράφει πώς βγαίνει από τα βάθη του Αιγαίου με 4 δρασκελιές, 4 γιγαντιαία βήματα, κάνοντας τα βουνά και τα δάση της Αμοθράκης να τρέμουν κάτω από τα αθάνατα πόδια του, για να εμψυχώσει κρυφά τους Έλληνες. Η βασίλισσα των θεών, η Ήρα. Ο Όμηρος την αποκαλεί Βοόπη, δηλαδή με τα μεγάλα όμορφα μάτια του βοδιού, και λευκοχέρα. Το μίσος της για την Τρία είναι ασυγκράτητο και ο ποιητής μας δείχνει μέχρι πού μπορεί να φτάσει. Μας περιγράφει πώς στολίζεται, παίρνει τη ζώνη της Αφροδίτης και αποκοιμίζει με δόλο τον ίδιο της τον σύζυγο, τον Δία, ώστε να μην βλέπει πώς εκείνη βοηθάει τους Έλληνες. Η Θέτιδα, η θαλάσσια θεότητα και μάνα του Αχιλλέα. Ο Όμηρος την αποκαλεί Αργυρόπαιζα, δηλαδή με τα ασημένια πόδια, και τη χαρακτηρίζει ως την πιο τραγική μάνα, αφού τη βάζει να θρηνεί από πριν για τον στοχασμένο και σύντομο θάνατο του γιού της. Ο ποιητής μας περιγράφει πώς αναδύεται από τα βάθη της θάλασσας σαν καταχνιά, ανεβαίνει στον Όλυμπο, πέφτει στα γόνατα του Δία και του πιάνει το πηγούνι, οικετεύοντάς τον να δώσει τη νίκη στους Τρώες μέχρι να δικαιωθεί ο γιος της. Ο πατέρας θεών και ανθρώπων, ο Δίας. Ο Όμηρος τον ονομάζει Νεφελιγερέτη, αυτόν που συνάζει τα σύννεφα, Υψιβρεμέτη και Αιγιδοφόρο. Ο ποιητής μας δείχνει την απόλυτη υπεροχή του μέσα από μια μοναδική εικόνα. Μας λέει ότι όταν ο Δίας δίνει μια υπόσχεση και γνέφει με τα μαύρα του φρύδια,
Οι αθάνατες μπούκλες του συγκλονίζονται και ολόκληρος ο Όλυμπος τρέμει. Η Κασάνδρα, η τραγική κόρη του Príamo. Ο Όμηρος, θέλοντας να τονίσει την ομορφιά της, τη χαρακτηρίζει παρόμοια με τη Χρυσή Αφροδίτη. Αν και το έπος δεν επεκτείνεται στην μετέπειτα ιστορία της, ο ποιητής μας τη δείχνει να στέκεται ψηλά στο κάστρο, να είναι η πρώτη που βλέπει τον πατέρα της να επιστρέφει με τον νεκρό Έκτορα και να ξεσπά σε θρήνο, ζώντας το εσωτερικό μαρτύριο της προφητείας της. Η Εκάβη, η βασίλισσα της Τρίας. Ο Όμηρος τη χρησιμοποιεί για να αποδώσει τον απόλυτο μητρικό πόνο και τη χαρακτηρίζει δυστυχισμένη μάνα. Ο ποιητής μας την περιγράφει σε μια σπαρακτική σκηνή πάνω στα τείχη, να ξεσκίζει τα ρούχα της και να οικετεύει τον Έκτορα με λυγμούς να μην αντιμετωπίσει μόνο του τον Αχιλλέα, γιατί ξέρει ότι θα τον χάσει για πάντα. Η Ανδρομάχη, η σύζυγος του Έκτορα. Ο Όμηρος την αποκαλεί λευκόλενο, με τα άσπρα χέρια, και μας χαρίζει την πιο συγκινητική σκηνή του έπους. Ο ποιητής την περιγράφει στον πύργο των σκαιών πυλών να αποχαιρετά τον άντρα της κρατώντας το μωρό τους, τον αστιάνακτα. Ο Όμηρος χρησιμοποιεί μια συγκλονιστική φράση για τη στάση της. Μας λέει ότι ήταν «δακρυό εν γελάσασα», δάκρυσε χαμογελώντας, νιώθοντας ταυτόχρονα την αγάπη και τον τρόμο για το μέλλον. Ο γίγαντας των Αχαιών, ο Αίας. Ο Όμηρος τον αποκαλεί πύργο των Αχαιών και τον περιγράφει ως έναν πελώριο, μειώδη πολεμιστή. Ο ποιητής εστιάζει στην επική ασπίδα του, η οποία, όπως μας λέει, ήταν σαν πύργος, φτιαγμένη από 7 δέρματα ταύρου και ένα στρώμα χαλκού. Μας τον δείχνει να στέκεται μόνος του, σαν ακλόνητος βράχος, προστατεύοντας τα ελληνικά πλοία από τη φωτιά των Τρώων. Ο απατημένος σύζυγος της Ελένης, ο Μενέλαος. Ο Όμηρος χρησιμοποιεί γι' αυτόν το σταθερό επίθετο «βοήν αγαθός», που σημαίνει ικανός στην πολεμική ιαχή, καθώς και ξανθός. Αν και ο πόλεμος γίνεται για χάρη του, ο ποιητής τον παρουσιάζει ως έναν πολύ έντιμο και γενναίο χαρακτήρα, έτοιμο να λύσει τη διαφορά σε μονομαχία σώμα με τον Πάρη. Ο τραγικός βασιλιάς της Τρίας, ο Príamos. Ο Όμηρος τον αποκαλεί θεόμορφο γέροντα, γεμάτο αρχοντιά και σοφία. Η κορυφαία στιγμή που μας χαρίζει ο ποιητής είναι όταν ο Príamos σπάει κάθε ανθρώπινο όριο. Ο Όμηρος περιγράφει πως πέφτει στα γόνατα του Αχιλλέα, του πιάνει τα γόνατα και φυλά τα χέρια τα φοβερά, τα ανδροφόνα, που του έσφαξαν τόσα παιδιά, προκειμένου να πάρει πίσω το σώμα του Έκτορα. Ο Πάτροκλος, ο πιο πιστός σύντροφος του Αχιλλέα. Ο Όμηρος τον χαρακτηρίζει υπόμαχο, υπαία και μεγαλόψυχο, αλλά το πιο όμορφο είναι ότι τον αποκαλεί γλυκό και καλότυχο σύντροφο, τονίζοντας την ευγένεια του χαρακτήρα του. Η γλυκύτητα του χαρακτήρα του τονίζεται μέσα από τις συμβουλές που του δίνουν οι γέροντες, να συμβουλεύει τον Αχιλλέα με τρόπο γνωστικό, και από τον θρήνο του Αχιλλέα που τον αποκαλεί «γλυκέ μου φίλε». Ο ποιητής μας δείχνει πώς θυσιάζεται φορώντας την πανοπλία του Αχιλλέα και πώς ο θάνατός του συγκλονίζει το έπος. Ο αρχιστράτηγος των Αχαιών, ο Αγαμέμνονας. Ο Όμηρος χρησιμοποιεί γι' αυτόν τον βαρύγδουπο τίτλο «Άναξ Ανδρών», δηλαδή βασιλιάς των βασιλιάδων. Αλλά στην περίφημη σύγκρουσή του με τον Αχιλλέα, ο ποιητής τον βάζει να δέχεται τις πιο σκληρές βρισχές, όπως «μέθησε, σκυλώματε και με καρδιά ελάφου», «μεθύστακα με μάτια σκύλου και καρδιά ελαφιού». Ο Όμηρος αναδεικνύει έτσι την αλαζονία και τον εγωισμό του που έφεραν την καταστροφή. Η Παλάδα Αθηνά, η θεά της στρατηγικής. Ο Όμηρος την ονομάζει γλαυκόπηδα, γλαυκομάτα και τρομερή. Ο ποιητής μας τη δείχνει να φορά το επιβλητικό χρυσό της κράνος και την αιγίδα της και περιγράφει πώς παρεμβαίνει στην αρχή του έπους. Πιάνει κρυφά τον Αχιλλέα από τα ξανθά μαλλιά, ορατή μόνο σε αυτόν, για να του συγκρατήσει την οργή. Ο Οδυσσέας. Ο Όμηρος τον περιγράφει ως πολύβουλο, γεμάτο τεχνάσματα και ευρετικό. Μας δίνει μάλιστα μια πολύ συγκεκριμένη ανατομική εικόνα. Λέει ότι είναι κοντύτερος από τον Αγαμέμνονα, αλλά έχει πιο πλατιά στήθη και ώμους. Ο ποιητής εστιάζει στη ρητορική του δεινότητα.
Μας περιγράφει ότι όταν στέκεται να μιλήσει, κρατά το σκύπτρο ασάλευτο και κοιτάζει κάτω στη γη, μοιάζοντας με ανόητο. Όμως μόλις βροντίξει η μεγάλη του φωνή, ο Όμηρος χρησιμοποιεί μια απίστευτη παρομοίωση. Λέει ότι τα λόγια του πέφτουν σαν τις πυκνές νυφάδες του χιονιού και κανείς θνητός δεν μπορεί να παραβγεί μαζί του. Ο Έκτορας, ο βασικός υπερασπιστής της Τρίας. Ο Όμηρος τον αποκαλεί λοφοσίστη, γιατί το λοφείο της περικεφαλαίας του σύεται τρομακτικά καθώς ορμά στη μάχη, και ανδροφόνο. Είναι ο ήρωας του καθήκοντος και της αυτοθυσίας. Ο ποιητής μας χαρίζει μια από τις πιο ανθρώπινες στιγμές της παγκόσμιας λογοτεχνίας, όταν ο Έκτορας βγάζει το κράνος του για να μην τρομάξει το μωρό του, λίγο πριν επιστρέψει στον πόλεμο, από τον οποίο ξέρει ότι δεν θα γυρίσει ζωντανός. Για τον Όμηρο, ο Έκτορας δεν είναι απλώς ένας εχθρός, αλλά ο στήλος της πόλης του, ένας ήρωας που πολεμά όχι για τη δόξα, αλλά για την οικογένεια και την πατρίδα του. Ο Αχιλλέας, ο κεντρικός ήρωας του έπους. Ο Όμηρος τον αποκαλεί σταθερά ποδάρκι, γοργοπόδι, φτερόποδο και θεϊκό. Ο ποιητής δεν εστιάζει μόνο στη μυϊκή του δύναμη, αλλά χτίζει όλο το έργο γύρω από την μνήμη του, δηλαδή την καταστροφική ιερή του οργή. Στην πιο κρίσιμη στιγμή, όταν ορμά στον Έκτορα, ο Όμηρος παρομοιάζει τη λάμψη της λόγχης του με τον έσπερο, το ωραιότερο αστέρι του ουρανού, δείχνοντας πώς η θεϊκή ομορφιά και ο θάνατος γίνονται ένα στην αιχμή του δώρατός του. Ο άνθρωπος που ξεκίνησε τα πάντα, ο Πάρης ή Αλέξανδρος. Ο Όμηρος τον αποκαλεί θεόμορφο και πτεροπόδι. Μας χαρίζει μια απίστευτη εικόνα όταν τον παρομοιάζει με ένα καλοθρεμμένο άλογο που σπάει το σκοινί του και τρέχει περήφανο στην πεδιάδα, αναζητώντας τη δόξα. Αν και ο Έκτορας τον κατηγορεί συχνά για δειλία και οκνηρία, ο ποιητής μας δείχνει ότι ο Πάρης είναι ο εκλεκτός της Αφροδίτης, ο ήρωας που η θεά αρπάζει από το πεδίο της μάχης μέσα σε μια χρυσή ομίχλη για να τον πάει ασφαλή στην αγκαλιά της Ελένης. Και στην κορυφή, η ωραία Ελένη. Ο Όμηρος κάνει κάτι ιδιοφυές. Δεν κάνει ανατομική περιγραφή των χαρακτηριστικών της, αλλά μας δείχνει την ομορφιά της μέσα από τις λέξεις και τις αντιδράσεις των άλλων. Την αποκαλεί λευκόλενο, με τα λευκά χέρια σαν κρίνα, μακρόπεπλη και καλυπλόκαμη. Η κορυφαία περιγραφή του ποιητή είναι όταν εκείνη πλησιάζει τα τείχη φορώντας το λευκό της μαγνάδι. Ο Όμηρος μας δείχνει τους γέροντες της Τρίας να την κοιτάζουν και να ψιθυρίζουν μεταξύ τους ότι η όψη της προκαλεί τρόμο, γιατί μοιάζει με αθάνατη θεά. Ο ποιητής τους βάζει να παραδέχονται ότι δεν είναι κρίμα, δηλαδή δεν είναι άδικο, που Έλληνες και Τρώες υποφέρουν τόσα χρόνια για μια τέτοια γυναίκα. Αυτή είναι η δύναμη της ομηρικής Ελένης. Όμως, εμείς τολμήσαμε να την προσεγγίσουμε και κάπως αλλιώς. Σας τη δείχνουμε και όπως θα ήταν στην πραγματικότητα, σύμφωνα με τα αυστηρά ιστορικά δεδομένα της Μικηναϊκής εποχής, χωρίς τους αναχρονισμούς που έβαλε ο Όμηρος αιώνες μετά. Στη δεύτερη εκδοχή, ίσως να μην δείχνει τόσο θεϊκή με την κλασική έννοια, αλλά σίγουρα ήταν μια πανέμορφη Μικηναία βασίλισσα. Εσείς ποια εκδοχή της προτιμάτε, την ομηρική ή την ιστορική? Αυτοί ήταν οι θεοί και οι ήρωες της Ηλιάδας μέσα από τα μάτια και τις λέξεις του ίδιου του Ομήρου. Εσένα ποια ομηρική περιγραφή σου έκανε τη μεγαλύτερη εντύπωση? Μήπως τα μάτια του βοδιού? Γράψε μου στα σχόλια, κάνε ένα like και subscribe για να μην χάσεις το επόμενο βίντεο.